μεγάλη συζήτηση αυτή και κάποια στιγμή θα πρέπει να την κάνουμε. Ναι. Σχετικά με το πού πάει η Ελλάδα σε ό,τι έχει να κάνει με τον τομέα αυτό, όχι απαραίτητα του gaming, Ναι. του game development, αλλά γενικότερα των προγραμματιστών. Ενώ υπάρχουν πολλά παιδιά που δείχνουν ενδιαφέρον, δεν υπάρχει μαγιά, δεν υπάρχει ενδιαφέρον. Είναι μια περίπτωση ακόμα από τις πολλές που βλέπουμε τελευταία, το να λένε όλοι θα πάω έξω. Θα πάω έξω, ας πούμε, να βρω την τύχη μου. Εδώ, στα πανεπιστήμια, υπάρχουν μεγάλες προσπάθειες. Χθες μιλούσα σε μία ημερίδα για τα Serious Games και πριν από μένα μιλούσε ένας καθηγητής του Πανεπιστημίου, με Ημάρης το όνομά του, ο οποίος είναι στα πολυμέσα. Έδειξε ότι είχε τρομερό ενδιαφέρον για τα games, τα serious games. Έχω μιλήσει και με έναν άλλον καθηγητή από το Πολυτεχνείο, ο οποίος λέγεται Λούμος, ο οποίος είναι υπεύθυνος του εργαστηρίου πολυμέσων του Πολυτεχνείου. Και υπάρχουν και άλλοι στην Πάτρα και άλλοι στη Θεσσαλονίκη, στο Πανεπιστήμιο του Αιγαίου. Ένας πολύ καλός μου φίλος που ήταν στο Ιόνιο Πανεπιστήμιο, ο Κώστας ο Αναγνώστου, έχει φύγει στα... Έχουμε σχέση με τον Κώστα Αναγνώστου, γιατί μας έδινε άρθρα παλιότερα στο Game Over. Ωραία. Ο Κώστας Αναγνώστου, λοιπόν, πανεπιστημιακός, ακαδημαϊκός είναι. Αυτός έχει φύγει στην Αγγλία τώρα και εργάζεται στο gaming industry, επειδή στην Ελλάδα δεν μπορούσε να βρει διέξοδο. Θέλαμε να συνεργαστούμε εμείς μαζί του, απλώς δεν προλάβαμε. Ο άνθρωπος έπρεπε να κάπου να διοχετεύσει αυτή την ανάγκη. Οπότε υπάρχει ενδιαφέρον. Το θέμα δεν υπάρχει τεράστια υποστήριξη, δεν υπάρχει υποδομή. Όλοι αρχίζουν και ασχολούνται με το gaming στα πλαίσια κάποιων προγραμμάτων. Όταν λέμε προγραμμάτων εννοούμε της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτά τελειώνουν τώρα. Δεν ξέρω τι θα γίνει με αυτά. Δηλαδή τι θα γίνει αν δεν μας δώσουν χρήματα πια, θα σταματήσει το game development στην Ελλάδα. Τέλος πάντων, και πολύ ακαδημαϊκή κουβέντα να γίνεται για το gaming κλπ. Αλλά κανένας δεν κάθεται ενώ μέσα σε όλη αυτή την ακαδημαϊκή κουβέντα να φτιάξει ένα πολύ σοβαρό game. Έστω και αν είναι απλό, αλλά είναι σοβαρό game. Να μην είναι κάτι σε επίπεδο και να είναι fun. Γιατί άκουγα χθες εκεί στο Serious Games, στην ημερίδα που πήγα, να συζητάνε όλοι για games και πράγματα τα οποία μοιάζουν με games και εξελόφυλλα τα οποία έπαιζες κάποια υποτυπώδες game, το οποίο είχε μια εκπαιδευτική αξία, αλλά δεν ήταν fun. Και αν δεν είναι fun, πώς μπορεί να μεταδώσει, να ευαισθητοποιήσει, να εκπαιδεύσει καλά. Αν είναι κάτι πάρα πολύ fun, θα ασχοληθείς, θα ξανασχοληθείς, έχει replayability. Αν δεν είναι fun, δεν έχει replayability. Αν δεν έχει replayability, δεν μπορείς να εμπεδώσεις πράγματα, αν είναι εκπαιδευτικό, ας πούμε, το παιχνίδι. Αν το παιδί μου, εμένα, για παράδειγμα, παίζει ένα game 100 φορές, το οποίο το διδάσκει μαθηματικά, φαντάζομαι θα εμπεδώσει πολύ περισσότερο να το παίξει μια φορά και πει αυτό είναι βλακεία και πάει και αρχίσει να εκτοξεύει πουλιά σε γουρούνια πάλι, ξέρεις, παιχνίδια τα οποία είναι μόνο φαν. Αυτή είναι η άποψή μου σχετικά με τις προσπάθειες που γίνονται τέλος πάντων σε επίπεδο ερευνητικό πανεπιστημιακό, αλλά χρειάζονται και αυτά. Απλώς χρειάζεται να υποστηρίζεται και το industry. Το industry στην Ελλάδα είναι κάποιες εταιρείες οι οποίες δυσκολεύονται πάρα πολύ, γιατί δεν υπάρχουν projects, δεν υπάρχουν funds. Είναι σχεδόν αδύνατο να χρηματοδοτηθείς από το εξωτερικό στην Ελλάδα. Είμαστε αποκομμένοι εδώ από παντού. Είναι πολύ δύσκολο για μας να ερχόμαστε σε συνεχή επαφή με ανθρώπους του industry. Εγώ ξέρω πολλούς ανθρώπους στο industry και επικοινωνούμε μέσω διαδικτύου και όταν πηγαίνω σε εκθέσεις, γιατί αυτό είναι, οι εκθέσεις συνήθως είναι τεράστιο χάσιμο χρόνου για κάποιον σαν και εμένα, γιατί αν δεν υπάρχουν προγραμματισμένα ραντεβού για business, συγκεκριμένο business, τα οποία βέβαια μπορεί να γίνουν και με άλλο τρόπο, δεν υπάρχει τεράστιο benefit από τη συμμετοχή μας σε μια έκθεση και είναι πάρα πολύ ακριβό για μας να πάμε να κάνουμε showcase στο παιχνίδι μας, να πάρουμε τεράστια περίπτερα και... Μιλάμε για έκθεση τύπου E3 και τα λοιπά, έτσι. Ναι. Το E3 από όπου γύρισα είχε μικρό ενδιαφέρον. Είχα κάποια ραντεβού τα οποία ήταν σοβαρά, γι' αυτό πήγα, επειδή ήταν όλοι μαζεμένοι σε ένα σημείο και είπαμε να βρεθούμε έτσι, αλλά είναι μεγάλο ταξίδι, είναι μια εβδομάδα από την παραγωγική σου διαδικασία, την οποία ελπίζεις ότι θα καλύψει τα ραντεβού που θα κάνεις εκεί και πάλι μένεις λίγο πίσω, επειδή όλα είναι στο όριο. Όλα είναι στο όριο. Και λίγο στο πόδι γίνονται. Ναι, και εντελώς στο πόδι.
τέλος πάντων, είμαστε αποκομμένοι. Αυτό είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Είναι δύσκολο τώρα με αυτά που ακούγονται για την Ελλάδα να έρθει κόσμος να εργαστεί εδώ. Σε εμάς έχουν έρθει άνθρωποι που ξέραν το παιχνίδι και το εκτιμούσαν και πιστεύουν ότι κάνουμε κάτι σοβαρό εδώ και ότι το πέρασμά τους από εδώ θα τους βοηθήσει στην περαιτέρω καριέρα τους. Το project manager ο δικός μας έχει, μου φαίνεται, 18 παιχνίδια στο ενεργητικό του, σοβαρά παιχνίδια, και περνάει από εδώ γιατί έχει ακούσει για τον Dark World και θέλει να ασχοληθεί με ένα τέτοιο project, γιατί πιστεύει ότι μπορεί να του δώσει κάτι το οποίο δεν είχε το υπόλοιπο του βιογραφικό. Οπότε σε αυτή την περίπτωση ναι, αλλά το να φέρουμε τώρα κάποιον, επίσης υπάρχει και θέμα να τους πληρώνεις τα αντίστοιχα χρήματα που μπορεί να πληρώνονται στην Καλιφόρνια ή... Ναι. Τώρα, σε όλο αυτό το πλαίσιο που περιγράφεται και με το σκεπτικό το ότι έχουμε την άνοιξη του gaming, γιατί τα τελευταία 4-5 χρόνια το gaming έχει ανέβει πάρα πολύ. Βλέπετε την Aventure να έχει ένα ρόλο πυλώνα και γέφυρας με την υπόλοιπη Ευρώπη για να αναπτύξει το gaming στην Ελλάδα? Δηλαδή, πέρα από το Darkfall και το Darkfall 2.0, όπως λέγεται στην παρούσα φάση, να είναι ένας πυλώνας που θα τραβήξει κόσμο για να αναπτύξει το gaming γενικότερα στην Ελλάδα. Αυτό είναι το όνειρό μας, ήταν από την αρχή και γι' αυτό και ήρθαμε και στην Ελλάδα. Θεωρήσαμε ότι είναι ένα industry στο οποίο μπορούμε να είμαστε πρωτοπόροι στην Ελλάδα και να μπορέσουμε να βοηθήσουμε να αναπτυχθεί. Δυστυχώς όμως αυτό δεν είναι η στόχη μιας επιχείρησης, αυτά είναι δευτερεύοντες στόχοι. Σκεφτόμαστε ότι εδώ σε αυτόν εδώ το χώρο έχουμε σκεφτεί να κάνουμε κάποιες ημερίδες. Βέβαια είμαστε τόσο απασχολημένοι που δεν προλαβαίνουμε. Δηλαδή να δούμε και να βοηθήσουμε με άτομα να εξελιχθούν. Δεν έχουμε πάρα πολύ χρόνο. Θέλουμε να το κάνουμε και είναι στα σχέδιά μας. Θέλουμε επίσης, δημιουργήσαμε μαζί με άλλους το Σύλλογο Δημιουργών Video Games στην Ελλάδα, ο οποίος βοήθησε να δημιουργηθεί επίσης το cluster, ένα industry cluster, στο οποίο υπάρχει ένας συνεργατικός σχηματισμός, λέγεται Gaming Innovation Cluster, το οποίο πιστεύουμε ότι θα έχει πολύ μέλλον και θα βοηθήσει το industry να εξελιχθεί. Το πρόβλημα είναι ότι ξεκινάει μάλλον από πολύ πίσω, δηλαδή ξεκινάει από την εκπαίδευση που είναι στα γυμνάσια και στα λύκεια. Εκεί πρέπει να δοθεί μια κατεύθυνση. Πιστεύω ότι είναι ο κλάδος τέτοιος ο οποίος μπορεί να συναρπάσει έναν... Έχουν έρθει σχολεία εδώ, από τη Λάρισα, ας πούμε, Θεσσαλονίκη, έχουν έρθει σχολεία εδώ να δουν τι κάνουμε. Ναι, αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Εκπαιδευτική εκδρομή. Και αν κάποιο παιδί 12 ετών, για παράδειγμα, πέρα από το να παίζει τα games, αρχίζει να ασχολείται και λίγο να φτιάχνει games, υπάρχουν πάρα πολλά εργαλειάκια τα οποία μπορεί να σε βάλουν σταδιακά μέσα στη διαδικασία, να αρχίσει να καταλαβαίνεις πώς λειτουργούν αυτά, ότι ένα μοντέλο, ας πούμε, ή ένα sprite, ποιες είναι οι αρχές που διέπουν τη λειτουργία, όταν αρχίσει να μπεις λίγο στη μηχανική του, αν αρχίσεις από μικρή ηλικία, όταν φτάσει η εποχή να γίνεις προγραμματιστής στο πανεπιστήμιο ή και νωρίτερα, τέλος πάντων, θα έχεις μια παιδεία γύρω από το θέμα. Έχεις ένα θεμέλιο ήδη. Ένα θεμέλιο. Θα αρχίσεις να βλέπεις τα παιχνίδια και θα τα αναλύεις λίγο στο μυαλό σου και θα μπορείς να συζητάς, να σκέφτεσαι στο επίπεδο του αυτό το κάνανε για αυτόν τον λόγο, εκείνο το κάνανε για τον άλλο λόγο. Γιατί δεν κάνανε εκείνο ή το άλλο. Και μπορείς σιγά σιγά να μπεις στο industry, έστω και σαν τέστερ, αν έχεις κάτι να πεις, μπορεί να είσαι πολύτιμος συνεργάτης για κάποια εταιρεία και έτσι ξεκινάει. Πάντως έχετε κάνει βήματα, δηλαδή πρόσφατα δημοσιεύσαμε ένα δελτίο τύπου για μια συνεργασία σας με κάποιους Κορεάτες, έτσι. Ναι, η συνεργασία αυτή έχει ως βάση την τεχνολογία μας και τη δυνατότητά μας να υλοποιούμε παιχνίδια όπως, ας πούμε, το Darkfall 2.0 σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα με μικρό budget και πολύ ποιοτικά. Οπότε οι Κορεάτες, η M-Game, έψαχνε να βρει ένα συνεργάτη ο οποίος φαντάζομαι έψαχνε και στην Ασία να τον βρει και τον βρήκε στην Ελλάδα, που είναι εντυπωσιακό αν το σκεφτεί κανείς. Οπότε θα κάνουμε ένα κοινό project και είμαστε πολύ περήφανοι για τη συνεργασία αυτή. Εν ολίγης, αγόρασαν την τεχνολογία? Δεν αγόρασαν τεχνολογία. Σας ανέθεσαν να φτιάξετε κάτι? Μας ανέθεσαν να φτιάξουμε κάτι και εκείνοι θα φτιάξουν ένα κομμάτι εκείνοι και ένα κομμάτι εμείς, το οποίο το δικό μας το κομμάτι έχει να κάνει με την τεχνολογία. Δεν μπορείτε να ανακοινώσετε κάτι ακόμα σε αυτό ακόμα? Έτσι. Όχι, είναι ένα κοινό project, δεν μπορούμε να το ανακοινώσουμε γιατί ακόμα είναι
Ανακοινώσαμε τη συνεργασία μένα, αλλά το ποιο είναι το project είναι υπόθεση δική τους πότε θα το ανακοινώσουμε. Οπότε η Aventurin έχει για το μέλλον, ναι. για το άμεσο μέλλον από ό,τι κατάλαβα, μία συνεργασία με την M-Game την κορεατική, Ναι. το επόμενο Darkfall, Ναι. ή όπως αλλιώς θα το ονομάσετε, Ναι. Darkfall θα ονομάζεται, απλώς θα Darkfall. έχει και ένα ακόμα όνομα. και το όνειρο το μεγάλο, την ανάπτυξη του gaming industry στην Ελλάδα. Εντάξει. Αυτοί είναι οι τρεις, ας πούμε, στόχοι σας για το άμεσο Θα μέλλον. ήταν ωραίο να μπορούμε να έχουμε ένα ωραίο οικοσύστημα εδώ στην Ελλάδα. Το θέμα είναι με την κατάσταση η οποία επικρατεί στην Ελλάδα, μας διώχνει σαν επιχείρηση να φύγουμε από εδώ. Γιατί οι επενδυτές οι οποίοι έρχονται να υποστηρίξουν τα project μας δεν θέλουν να επενδύσουν σε ελληνική εταιρεία. Οπότε αναγκαστικά εμείς, επειδή είμαστε μια εταιρεία η οποία έχει ανάγκη από επένδυση επειδή αυτό που κάνουμε είναι υπερπαραγωγές. Οποιοδήποτε massive multiplayer game είναι μια υπερπαραγωγή. Χρειάζεται πάρα πολλά άτομα, χρειάζεται πολλή δουλειά, χρόνια. Αυτά πρέπει να πληρώνονται και όσο πιο ποιοτικό κόσμο έχεις, τόσο καλύτερο μπορεί να βγει το παιχνίδι. Άρα υπάρχουν ανάγκες χρηματοδότησης. Αυτές οι ανάγκες, αν δεν μπορείς να τις εκπληρώνεις εκεί που βρίσκεσαι, αναγκαστικά, αν θέλεις να συνεχίσεις να είσαι στο industry, φεύγεις έξω. Και η χώρα μας διώχνει αυτή τη στιγμή. Δηλαδή, μας διώχνει, πάντα μας έδιωχνε. Το θέμα είναι ότι τώρα είναι πια επιτακτικό από τους επενδυτές να φύγουμε από τη χώρα για να χρηματοδοτηθούμε. Οπότε υπάρχει αυτό το οποίο κρέμεται πάνω από το κεφάλι μας. Εσείς επιμένετε όμως να μείνετε εδώ. Επιμένουμε ακόμα όσο μπορούμε, αλλά κάποια στιγμή, αν δεν μπορούμε να κάνουμε διαφορετικά, τι θα κάνουμε. Δηλαδή, εντάξει, δεν είμαστε τόσο πατριώτες που να πούμε θα μείνουμε εδώ, να μην φτιάχνουμε τίποτα, γιατί ας βγούμε έξω και ας μιλάνε για την Aventurin στην Ελλάδα σαν μια εταιρεία Ελλήνων η οποία πήγε στο εξωτερικό και πήγε καλά. Δυστυχώς. Όπως είδαμε πρόσφατα, δεν ξέρω αν το είδατε, Ναι. ότι ο κύριος Βαρουφάκης, Ναι. πανεπιστημιακός, έτσι, Ναι, ναι, ο οποίος το ξέρω. του προτάθηκε και δουλεύει με τη Valve τώρα, Βέβαια. για να βοηθάει σε κάποιες οικονομίες και τα λοιπά, σε οικονομικές οικονομίες. Χρειάζονται αυτά. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Η virtual οικονομία είναι πολύ challenging, όσο σχεδόν και η πραγματική οικονομία. Μάλιστα. Βλέπουμε δηλαδή τους Έλληνες διαπρέπουν όταν φεύγουν, έτσι. Ναι, μα ο Βαρουφάκης θα διέπρεπε και στην Ελλάδα, αν υπήρχε διέξοδος, να διαπρέψει στην Ελλάδα. Τι να κάνει ο Βαρουφάκης στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή? Να πάει να κάνει το λογιστή σε μια εταιρεία η οποία θα κλείσει πολύ σύντομα. Είναι καταθλιπτικό. Πρέπει κάτι να γίνει έτσι ώστε πραγματικά να τονωθεί η οικονομία και η κλάδη και η ανάπτυξη να πάρουν μπροστά. Αυτό. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Υπάρχει μια τεράστια αστάθεια. Τώρα με τις εκλογές θα δούμε. Ναι, ελπίζω να όλοι αυτό περιμένουμε ότι θα έχει. Ελπίζω και εγώ. Ελπίζω και εγώ. Δεν ξέρω αν έχετε προσθέσετε κάτι άλλο. Σίγουρα έχουμε πολλά να πούμε και εγώ θέλω να αποσχεθείτε εδώ τώρα στον αέρα ότι δεν θα είναι η τελευταία φορά, η πρώτη και τελευταία που θα μιλήσουμε. Όποτε θέλετε μπορούμε να γιατί μιλάμε. πάντα έχει ενδιαφέρον αυτά που λέτε. Δηλαδή προσωπικά εμένα μου φαίνονται πολύ ενδιαφέροντα. Σε πρώτη φάση να κλείσουμε εδώ, εκτός αν έχετε να προσθέσετε κάτι άλλο. Όχι, σε αυτά που είπαμε. Ωραία. Και να υποσχεθούμε ότι από την Aventurin και από τον κύριο Φλάμπουρα θα έχουμε περισσότερα σύντομα. Πολλά πράγματα. Θα είμαστε εδώ κοντά να παρακολουθούμε τις εξελίξεις και με το project και γενικότερα με την εταιρεία τι γίνεται. Από την πλευρά μας να τη στηρίξουμε όσο μπορούμε. Όχι να τη στηρίξουμε. Το θέμα είναι να τη δείξουμε στον Έλληνα gamer, στους ανθρώπους που μας διαβάζουν και μας βλέπουν κάθε μέρα, ότι υπάρχει εδώ στην Ελλάδα μια εταιρεία που προσπαθεί. Έχει προδιαγραφές και προσπαθεί. Ελπίζουμε να βρούμε και περισσότερους Έλληνες που να ενδιαφέρονται με το αντικείμενο και να μπορούν να έρθουν να εργαστούν εδώ. Εμείς βλέπουμε συνέχεια κόσμο. Κάποιοι είναι πάρα πολύ καλοί και έρχονται να εργαστούν εδώ ή φεύγουν στο εξωτερικό. Κάποιοι δεν κάνουν ακόμα και πρέπει να βελτιωθούν με κάποιο τρόπο. Δεν τα παρατάμε. Όταν δούμε κάποιον ο οποίος δεν κάνει για μας αυτή τη στιγμή, δεν πάει να πει ότι δεν είναι αρκετά καλός να πάει κάπου αλλού ή να ασχοληθεί με το gaming industry. Δεν είναι έτοιμος ακόμα. Ναι. Μάλιστα, ωραία. Ευχαριστώ πολύ κύριε Φλαμπούρα. Θα τα ξαναπούμε. Ευχαριστώ.